Ήθελα να σας μιλήσω για κάτι. Ήθελα να ζητήσω ότι θέλω λίγο ησυχία για να μελετήσω τα αρχεία. Είναι σημαντικό. Πες μου. Πρόκειται για τον Χωσέ και τον Παύλο. Τι έγινε? Είναι αδέρφια. Ο Χωσέ είναι η απάντηση. Ποια την μισή περιουσία? Ναι, στο Χωσέ ανήκει η μισή περιουσία. Στο Χωσέ ανήκει η μισή περιουσία. Απατεώνα, στο Χωσέ ανήκει η μισή περιουσία. Και τόσα χρόνια το ήξερες. Το Χωσέ είναι η μισή περιουσία. Το ήξερα. Το ήξερα ότι είναι δικιά μου περιουσία. Μα τι Μα απάτη είναι Χωσέ, αυτή? μάλλον ένα βέγγα, δεν είμαι αστυνόμητος. Αδερφέ μου, Αδερφέ μου, πήγα από εδώ! δεν σου αξίζει να είσαι Αρμάντο de la Έλα Vega. να σταματήσω όλη αυτή η υποκρισία! Παύλο, δεν αντέχω άλλο μαζί σου. Χωσέ, Τι θέλεις εσύ? Όχι! Εγώ θα πάω μόνο τα λεπτά! Μόνο τα λεπτά να πάω! Όχι κανένα, ούτε κανένα! Το μονόλογο σου! Θα πάω και μόνο την πάρτι μου! Θα πάρω το φίλο μου, το φοφό! Εγώ να σε φεράρι! Φίλοι μου! Τι με περιέσια, δεν θυμάμαι πως λένε! Και αυτούς τους δύο άσους να πείσουνε! Μαλλιοτραβήσεις! Κόψε έτσι να θέλω να μάθει! Μπράβο! Εντάξει,